περήφανος με το λοφείο μαύρο, ασοπολά το γιουσμαλούκ και την περηφανία, από το πολύ καμάρωμα και από την περηφάνεια, σα ψηλασέας από μεν συμβαριχημονίαν, στα κορφοβούνια μένει αυτός με το βαρύ χειμώνα. Επάγωσαν τα νύχια του και τα φτερά τερούξαν, παγώσανε τα νύχια του και πέσαν τα φτερά του. Κλώσκεται στην Ανατολήν, κακολογά τον ήλεν. Γυρίζει στην Ανατολή, κακολογάει τον ήλιο. Ήλεμ, γιατί πας χαμηλά και εκεί ζεσταίνεις στα ομίδια μου, ήλια, γιατί πας χαμηλά και δεν μου ζεσταίνεις τους πλάτες, τους ώμους. Για έβγα ο λίγο υψηλά ο κόσμος να χουλείται. Για έβγα λίγο στα ψηλά να ζεσταθεί ο κόσμος. Και να χουλίνταν τα ρασιά, να λύουνταν τα χιόνια. Να ζεσταθούν τα βουνά, να λιώσουν τα χιόνια. Και να φυτρώνε τα φτερά μου, τα νύχια να λαρούνταν, να μου φυτρώσουν τα φτερά, να γιατρευτούν τα νύχια. Ακριβώς το ίδιο ποιητικό κείμενο συναντάμε στο Ριζίτικο της Κρήτης. Το θυμάστε, σε ψηλό βουνό, σε ριζιμιό χαράκι, κάθεται αητός, ρεμένος, φαινισμένος, ο καημένος και παρακαλεί τον ήλιο να ανατείλει για να λιώσουν τα κρούσταλα από τα κρανιχά μου κλπ. Και επίσης το Μωραΐτικο, όπου ο αητός λέει στον ήλιο, ήλιε, για δε βαρύς εδώ στην αποσκιούρα, να λιώσουν τα κρούσταλα κλπ. Έτσι. Συμβολικά εκφράζεται σε αυτό το κείμενο, όπως αντιλαμβάνεστε, ο λαϊκός ποιητής. Το δίδαγμα είναι ότι η υπερηφάνεια και ο εγωισμός του ανθρώπου τον απομακρύνουν από την πραγματικότητα. Αλλά δεν είναι έτσι. Έρχεται η ώρα που πέφτουν τα φτερά, όπως λέμε. Να δούμε τώρα και το άλλο συμβολικό τραγούδι με τους τρεις αητούς και όχι τον έναν. Τρεις αετοί, τρεις σταυραητοί και οι τρεις καητανεμένοι, εγκαν φαΐν, εγκαν ποτήν, κάθουν και τρών και πίνε. Τρεις αετοί, τρεις σταυραητοί, γαϊτανοστολισμένοι, φέραν φαΐ, είναι εγκαν. Φέραν πιωτό, κάθονται, τρών και πίνουν. Ο εις έπεν πολλά κρασίδ και μέθηξεν και ρούξεν. Άλλος επαραστράτεσεν και λάθεψεν τη στράταν. Και άλλος επαραγέρασεν και τσακοφτερουλίεν. Ο ένας λέει παραμέθησε και έπεσε και κοιμήθη. Ο άλλος παραστράτησε και λάθεψε το δρόμο. Και ο τρίτος παραγέρασε και σπάσαν τα φτερά του. Μην κλαίτε ατόν πεμέθηξεν, απομαθεί και σκούτε. Μην κλαίτε ατόν πελάθεψεν, καταρωτά και πάει. Κλαψέστε ατόν πεγέρασεν, κι άλλο φτερά κυφέρει. Μην κλαίτε δηλαδή αυτόν που μέθησε, πάλι θα ξεμεθύσει. Μην κλαίτε αυτόν που λάθεψε, θα βρει κάκρι ρωτώντας. Μον κλάψτε αυτόν που γέρασε και πια φτερά δεν φέρνει. Πολύ εύστοχα ο γνωστός πόντιος λαογράφος Στάθης Ευσταθιάδης στο έργο του «Τα τραγούδια του Ποντιακού Λαού», βραβείο Ακαδημίας Αθηνών, δίνει τους συμβολισμούς του περιεχομένου του τραγουδιού. Ο πρώτος, λέει, αητός που μέθησε συμβολίζει τον γλεντοκόπο άνθρωπο. Μέσα στη ζάλη της μέθης νιώθει ευτυχισμένος, μια χαρά. Εικόνα που παρουσιάζει την εύθυμη όψη της ζωής. Ο δεύτερος αητός χάνει το δρόμο. Η εικόνα εδώ συμβολίζει γενικά την ατυχία της ζωής. Ο τρίτος αητός πεγέρασεν και άλλο φτερά κυφέρει, συμβολίζει τη δραματική φύση της ανθρώπινης ζωής, τα γερατιά. Αυτή η κραυγή του τελευταίου στίχου, ας την πούμε έτσι, γίνεται και ηθικό παράγγελμα προς τους νέους. Τους λέει να σέβονται τα γερατιά για να τους σεβαστούν αργότερα και οι άλλοι όταν φτάσουν εκεί. Αγωνίζονται και οι γέροντες μαζί μας. Η καρδιά δεν γερνάει. Απλά, το ξέρετε, δυνάμεις δεν έχουν. Εμείς με το Στάθη Ευσταθιάδη τους βλέπουμε και σαν ζωντανούς φορείς της παράδοσής μας. Σαν βωμό ιερό που μπροστά του οι νέοι οφείλουν να σταθούν με σεβασμό και όσο μπορούν να μετριάζουν τα αισθήματα πόνου των γεννητόρων τους. Πάμε στο τραγούδι.